Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η Παγκόσμια Ένωση των Bodybuilders, WABA, και ο αθλητής σας καλωσορίζουν στην απόψινή βραδιά του αγαπημένου μας αθλήματος του bodybuilding. Θα μπορούσα να χαρακτηρίσω την απόψινή εκδήλωση σαν μια επιστροφή στις ρίζες, μια και πριν από 20 τόσα χρόνια, στα 1966, από το ίδιο ακριβώς σημείο της Αθήνας, ξεκίνησε ο αθλητής πρωτοπόρος την προσπάθεια διάδοσης του σιδερένιου αθλήματος σε αυτή τη χώρα, που είναι η χώρα μας, και όπου πιστεύουμε ότι το bodybuilding αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο όλων των αθλημάτων. Ακόμη είμαστε σίγουροι ότι το bodybuilding ανήκει σε όλους, ανεξάρτητα από ηλικία ή σωματικά προσόντα. Στα χρόνια που πέρασαν δημιουργήθηκαν Έλληνες αθλητές με αξιόλογο επίπεδο που μας τίμησαν σε αγώνες στο εξωτερικό. Το bodybuilding είναι ένα άθλημα που ανέβηκε σιγά σιγά και ήρθε για να μείνει. Όλοι πιστεύουμε ότι η σωματική διάπλαση είναι ένας τρόπος ζωής και αφού κατέκτησε όλο τον πλανήτη σήμερα, είναι σίγουρα ένα αναπόσπαστο κομμάτι από τη ζωή του ανθρώπου του 2000. Αρχίζουμε αμέσως την απόψινή αθλητική μας εκδήλωση παρουσιάζοντάς σας τους υποψηφίους για τον τίτλο του Mr. Ελλάς της WABA στα χαμηλά αναστήματα.